Καλησπέρα σας. Πολλά του New Vegas και πάλι. Στο προηγούμενο επεισόδιο ανατρέψαμε μια επίθεση στο Powder Ganger στη Good Springs και πήγαμε προς την Primm. Σε αυτό το επεισόδιο είμαστε έξω από την Primm αυτή τη στιγμή. Κάπου εδώ πέρα, ναι, νάτινα. Αλλά πριν μπούμε μέσα, θα επισκεφθούμε την NCR. Να δούμε γιατί ακριβώς κάθονται εκεί πέρα και ταξίνουνε. Αν και μας το ψηλό εξήγησε ένα στρατιώτη, ίσως πάμε να μιλήσουμε και με τον αξιωματικό. Λοιπόν, αυτός. I'm Lieutenant Hayes of the New California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. What's your business? Αυτό βασικά. We were sent out here to hold back the tide of convicts from the correctional facility. As you can probably tell, we aren't doing the kind of job we could be doing. Η NCR είναι τόσο ανίκανη σε αυτό το παιχνίδι. Δεν μπορούν να πάνε στην τουαλέτα χωρίς τη βοήθειά τους. The mission isn't a problem. The problem is with supplies. The convicts are better armed and organized than our intel initially suggested. I'm trying to get some reinforcements here, maybe some guns with some firepower, but shit. Things are just going slow. Ναι, αυτό είναι το βασικό πρόβλημα στρατιωτικά που έχει NCR εδώ πέρα. Ή το πιο σημαντικό της πρόβλημα. Έχουν ακριβώς μία γραμμή ανεφοδιασμού προς το New Vegas. Μία. Που η Legion φυσικά το εκμεταλλεύεται μια εθνική που δεν παίρνει και κάνει είναι για επιδρομές εκεί πέρα. Most people just call it NCRCF. That's NCR Correctional Facility. A little bit ago, the convicts there staged a coup, killed the guards that weren't able to escape, and have been ransacking the area since then. Και μιλάμε για ένα σωρό νοματέους που κυκλοφορούν με μαχαίρια και δυναμίτες. Not much. They've taken to calling themselves powder gangers, mostly because they've taken to using the explosives meant to clear boulders as weapons. They got organized faster than I would have thought, most of them at least. Thankfully, the small group in town here seem to have split off from the main force, so they aren't getting anything in the way of support. Θυμάστε ένα σήμα που έχουμε βρει, που λένε ότι μερικοί θα πήγαιναν νότια. Αυτό για αυτούς μιλούσε το σημείωμα, λογικά. I have some free time. Ask away. Δεν θα έπρεπε. Sir? Things aren't as safe around Δεν θα here as έπρεπε να they έχεις could δεύτερο be. χρόνο στην κατάστασή σου. Άσχετη. Τι είναι αυτό. Α, τέλεια. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος αν θα θεωρηθεί ότι θα μετράει. Ότι θα μοιάζω με NCR. Ούτως άλλως δεν είναι τόσο πολύ καλό. Οκ. Πάμε να κάνουμε τη δουλειά της NCR για την NCR. Ω, boy, αυτό θα πονέσει. I'm not sure you should be here. Ωραία. Καταρχάς, μ' αρέσει να έχω τα πόδια μου. Τους άλλους με το που θα βγούμε εδώ μέσα αυτές οι νάρκες θα είναι αχρίαστες. Εδώ μπορώ να πω σκάφω από αυτά τα κτίρια. Αυτό είναι το γραφείο του Σερίφη. Ναι. Όλοι. Ρίπ. Δεν φαντάζομαι όταν το γράφουν με το φούρνο τους. Ωραία. Εδώ λοιπόν ο Σερίφης είναι νεκρός. Ο Deputy Biggie θα τον δούμε σε λίγο αυτό το μαλάκα. Μάλιστα. Κάτι άλλο ενδιαφέρον εδώ μέσα. Πρέπει να είναι μεταξύ πρώτη φορά που πέρασμα. Όπα.
Α, δεν είναι καντημένος από τον Γκάγκερ αυτός. Πού πας πίσω? Ωραία. Εκτιμώ πάρα πολύ αυτό το καινούργιο παλιτά που πήρα από αυτόν. Και βασικά θα τον συγκρίνω τώρα με το όπλο μου. Οκ. Νομίζω ότι αυτό που κρατάω είναι καλύτερο. Ωραία, αυτός ήταν ο ένας. Μην ανησυχείτε, υπάρχουν πολύ περισσότεροι. Aha. Α, είδα. Πολύ αργά. Ωραία, και άλλος παλιτάς. Θα το μαζέψω και αυτό. Ωραία. Και αυτή η πόλη έχει δύο καζίνο. Αυτό είναι το ένα. I don't know what it was brought you to Primm, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Μην πεις. Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Primm going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are. I also run the local Mojave Express outpost. Οπότε ίσως να μπορεί να μας πει κάτι. Well, I don't got any work right now, sorry to say. Ναι, θα θέλω για κάτι άλλο. I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me? Oh, so you're talking about one of them packages. That job had strange written all over it, but we couldn't turn down the caps. Για πες, ενδιαφέρον. Well, now that you mention it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Con misfits. They was talking about a chip. Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on him, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going. That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each is carrying something a little different. Pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Οπότε ο Βίκτορ... Last word I have in the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Προσέχτε το αυτό που είπε τώρα. Προσέχτε το. Well, that's where you came in. Αυτό που είπε μόλις τώρα θα γίνει πάρα πολύ σημαντικό αργότερα. Απλά έχετε το στο πίσω μέρος του μυαλού σας. Yeah, I got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around. Asked me if your name was for real. I said, sure as like a rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out. Μάλιστα. No idea. Sounds like you two had a history for him to act like that. And turn down the money too. Hope he didn't see any trouble in that package of yours. Maybe he thought your name was bad luck. Enough for me to say. Είμαι σίγουρος ότι είναι κάτι συμπτωματικό και ότι δεν θα έχει καμία επίπτωση αργότερα μες στο παιχνίδι όλο αυτό. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται λοιπόν ο Βίκτορ μας προσέλαβε. Nope. Different fella. Bigger. Had himself a face on a screen. And he talked more like you or me. I guess I don't have anywhere better to be. A Beagle had some notes he was taking while he was eavesdropping around the powder gangsters. He'll be your best source of information on that subject. Τέλεια. Sure, I'll tell you what I know. Για να δούμε. Right now, Beagle is the closest Primm's got to any organized law, but he's still stuck up in Bison Steve. First thing I'd say is get his sorry butt out of there. Πρέπει.
Gangers, gangsters, all sounds like trouble to me. Μεγάλη σημασία έχει όντως. What? Sure do. I run the courier office out of my shop. Leastways I did before things went to hell around here. Ωραία. Let's see. Been tough around here for a good while now. Worse since them thugs kidnapped our deputy. It started with the breakout from the prison up the road. First there was just a few thugs rolling through town, but then they got organized. Now they call themselves powder gangsters or something, and run around throwing dynamite and shooting people. A little while ago, a good chunk of them left whatever kind of organization they got up there to squeeze all the food and drink out of us they could. Μάλιστα. That's where we are. This here little casino brought some cash and bodies into the town before them powder gangsters came in. Now, they can't rush us without eating a good bit of hot lead, but we are in a kind of box canyon. Guess this is a fitting place for that as any. I reckon that if they thought hard enough about it, they'd realize they got more bodies than we have bullets. But for now, we're safe enough in here. I guess... Να δούμε. Well, you can call Beagle a deputy so long as you don't harbor too high an opinion of the word. Ναι. Boy was about as useful as tits on a rad scorpion. Only qualification he ever had was to be brother to the wife of the sheriff. Still, I suppose he don't deserve what's befell him. We would have considered paying the ransom if we'd had caps to spare. Είστε σίγουρο πραγματικό θέλετε τον Beagle? See ya. Well, αυτά. Από αυτόν τουλάχιστον. Να δούμε τι άλλο υπάρχει εδώ μέσα. Howdy, partner. Welcome to the Vicky and Vance Casino and Museum. Α, ναι, ο Primm Slim. Ο Primm Slim σίγουρα είναι μια περσόνα. Primm Slim at your service. Authentic cowpoke and official spokespot of the Vicky and Vance Casino and Museum. Yeehaw! Γέχο. Where have you been, partner? Hiding under a rock? Vicky and Vance were this nation's fourth or maybe fifth most infamous celebrity outlaw couple ever. That's who they was. Primm Slim here can tell you the whole story, if you can spare a minute to hear the tale. Δεν είναι καν πόνοι κυκλέα δεύτερης κατηγορίας, είναι πόνοι κυκλέα τεχνικού. Yahoo! I ain't had a chance to tell their tale in a mess of years. First things first, any bosh you've heard about Vicky and Vance being copycats ain't nothing but ill-tempered slander. Fact is, they begun their crime spree 2 days before Bonnie and Clyde robbed their first bank. So who was copying who? Now, true, Vicky and Vance didn't exactly cut a wide swath of murder and bank robbery across the central U.S. like Bonnie and Clyde did. It was more like a narrow swath of shoplifting, check cashing fraud, and gas pump drive-offs. But crime is crime. They drove reckless, too. Having lived by the gun, well, Vance owned one anyway. It was only fitting that the duo of desperados would die by the gun. Perhaps it was fate itself that accidentally drove them into a crossfire between police and a gang of bank robbers in Plano, Texas. Or maybe they just didn't notice until it was too late. It's been said that Vicky would have tried to cash a bad check in that bank, had she lived. We'll never know for sure. All we know is that the crossfire tore the car and both occupants to pieces, and the police issued an official apology. You can put your eyes on the genuine death car just over yonder, and there's Vance's machine gun in the case next to it. Ωραία να ακούω ότι η Αμερικάνικη αστυνομία έχει τέτοια προβλήματα που είχε και σήμερα ένα αιώνα πριν. Primm is a thriving resort community located in Clark County, Nevada, right along Interstate 15. Whether you can't wait till Vegas to try your luck, or want to hit one last jackpot before you leave Nevada, Primm's your place. The town's premier attraction is the world-famous Vicky and Vance Casino and Museum, so you came to the right place, partner. Premier attraction, γιατί? The Bison Steve is one of Primm's less impressive casino hotels. I'd steer clear of that place, partner, if I were you. Rumor is the dealers over there cheat, and that rickety roller coaster is liable to fall down any day because it wasn't built to code. Η αλήθεια είναι ότι το καζίνο είναι γεμάτο καθήκη αυτή τη στιγμή, το απέναντι, και δεν θα ανέβαινα στο roller coaster.
Why, this is the Vicky and Vance Casino and Museum. Ωραία. Happy. Αυτός λοιπόν ο Primm Slim. Αυτό θα ήταν ένα πάρα πολύ καλό όπλο, αν ήταν εδώ μέσα, αλλά δεν είναι. Howdy, partner. Hey, Welcome Primm. to the Vicky and Vance Casino and Museum. Κάτι λείπει. Just mosey on over to the display case and you'll see it plain as day. Quite a piece, that gun. Mint condition, never fired. Μάλιστα. Have you gone local, partner? I can see the gun with my own 3 photo sensors from where I'm standing right now. Οπότε τον έχουν χακάρει. Δυστυχώς δεν έχω το science για να τον διορθώσω. Happy. Όχι ακόμα τουλάχιστον, σκόπευω να ανεβάσω science. Hey there. Έχει και μια γυναίκα αυτό, στη Ρούμπινας. Hello there. What brings you to Primm? I'm Ruby Nash. Pleased to make your acquaintance. My husband and I are Primm long-timers. He fancies himself a trader, and I know my way around a kitchen. Μάλιστα. Για πες. My specialty is a rad scorpion venom casserole. It's more appetizing than it sounds. Αχ. The venom has a sharp, smoky flavor, and it numbs your mouth so fierce you'll forget you ever had a tongue. It's perfectly safe, long as you don't have sores in your mouth for the venom to find your blood, 'cause that'll kill you dead. Υπέροχα. Does What? sound good, don't it? How many rad scorpion glands you got? Is that right? Then hand them over, and I'll get to baking a whole batch of casseroles. Έχουμε κάνει πολλές μαλακίες, κάνουμε άλλη μία. My mother taught me never to say something unless it was nice. So, I don't have nothing to say about Primm, for the time being at least. It's a sad state of affairs. Discuss it with Mr. Nash if you care to. Just makes me want to cry. Yeah, bye. Ευτυχώς ευτυχώς το μαγειρευτό της δεν γίνεται να μας σκοτώσει. Λοιπόν. Πριν πούμε μέσα. Υπάρχει ένα απομεινάρι ακόμα εκεί πάνω. Αν βρω τρόπο να ανέβω. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Θα το στείλουμε να παίξει με τους φίλους του. Είσαι σίγουρος ότι δεν πρέπει να μιλήσεις στο μιλί μαζί μου? Είσαι πολύ σίγουρος για αυτό που να κάνεις τώρα, έτσι? Έλα. Πρέπει να συνηθίσω λίγο τους χειρισμούς. Νομίζω ότι υπάρχει και ένας εναλλακτικός τρόπος να μπεις μέσα από εδώ πέρα. Δεν θυμάμαι πώς ακριβώς. Δεν είμαι καν σίγουρος αν γίνεται, λέγα να το δοκιμάσουμε. Εδώ ίσως. Είναι lockpick, οπότε νομίζω ότι πρέπει να ανοίξει μια πόρτα. Well. Η επίσκεψη άξιζε ούτως ή άλλως μόνο και μόνο για αυτά. Για να δούμε τώρα. Ίσως ψηλότερα. Τέλος πάντων. Θα βγούμε από την κύρια πόρτα. Ωραία. Πήραμε επίσης και ένα ακόμα όπλο. Θα το δοκιμάσουμε. You like that? Πάρα πολύ. Had enough?
Και αν το κάνουμε μερικές φορές θα έχουμε και ένα ωραίο δωράκι XP. Λοιπόν. Oh boy, πάλι το mini game. Για να δούμε. 3/7. Δεν βλέπω 3/7, οπότε δεν παίζει να είναι αυτό. 2/7, οπότε δεν είναι ούτε αυτό. Όχι. Εδώ, τώρα κάτι κάνουμε. Για να δούμε. 2/7. Όχι. Γενικότητα τελειώνεις όμως δεν είναι. Reading. Όχι, δεν είναι. Ναι, δεν είναι. Cutting. Δεν είναι. Siphons. Ίσως. Όχι, δεν είναι. Affront. Σίγουρα δεν είναι αυτό. Dealing. Όχι. Melting. Όχι. Sealing. Όχι. Methods. Αξίζει μια προσπάθεια νομίζω. Ένα εδώ και για το δεύτερο. Ναι. Oh boy. Λοιπόν, για να δω μπορώ να το βαλώσω. Ωραία. Letting. Weapons. Όχι. Fitting σίγουρα όχι. Οπότε θα είναι το τελευταίο. Remains. Άντε επιτέλους. Πολύ ώρα πήρε. Disengage lock. Όχι, κάτσε, αυτό ήτανε. Ωραία. Για να δούμε τι υπάρχει εδώ μέσα. Εκεί. Ένα κλειδί. Μια φυσαρμόνικα. Φαίνεται ότι έχει χρησιμοποιηθεί και μετά την αποκάλυψη αυτό το μέρος. Δεν εξηγώ διαφορετικά γιατί να έχει όλα αυτά τα πράγματα μέσα. Αυτό ήταν πάρα πολύ χρήσιμο αν ήμασταν γιατρός. Ωραία, μπορώ να το ανεβάσω προσωρινά. Αν έχω βιβλίο μπορώ. Για να δούμε. Αν δεν έχω βιβλίο θα πρέπει να περιμένουμε να πάρουμε level. Πού θα το πάρουμε εδώ μέσα το level? Locksmith's Internet, κάτι άλλο. Ωραία. Πρώτη φορά που κάνουμε και lockpick εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει ένα force lock το οποίο ποτέ δεν είναι καλή ιδέα να το κάνεις. Και οπότε πρακτικά πρέπει να το κάνεις χειροκίνητα. Όσο δεν είμαι στο κατάλληλο σημείο, το pop pin παθαίνει ζημιά. Αν το πιέσουμε αρκετά θα σπάσει. Γενικά δεν είναι και πολύ δύσκολο. Ωραία. Και η ανταμοιβή μας είναι ένα καινούργιο όπλο. Ωραία. Ως κατά. Έλα τώρα. Μπορώ να βγω. Τέλεια, κολλήσαμε. Θα σας βλέπω σε λίγο. Πάμε πάλι. Εντάξει. Το New Vegas γενικά δυστυχώς έχει κάτι τέτοια θεματάκια. Που και που. Λοιπόν, βρήκαμε ένα κλειδί για τη συντήρηση. Για να δούμε, θα χρησιμεύσει πουθενά.
Ίσως επειδή για το υλικό τους. Πες για το υλικό τους. Τα χρήσιμα κάπου. Δυστυχώς αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να καταφέρουμε να το ανοίξουμε σήμερα. Λοιπόν, αυτά από εδώ. Επόμενο δωμάτιο. Repair 35 or higher. Νομίζω δεν είμαστε πολύ μακριά. Ναι, δεν είμαστε καθόλου μακριά. Αλλά δεν το κάνουμε ακόμα. Α, Star Bottle Caps. Και αυτά θα έχουν κάποια χρησιμότητα αργότερα. Ωραία, για να δούμε τι μας άνοιξε το κλειδί. Come on. Sorry, baby. Μαλακία. Όχι, αυτό ήταν βλακία. Πρέπει να μάθω να μην παίζω μάπες με τη βρω μπροστά μου. Ατύχημα ήτανε. Τον Μπιφέρ βέβαια τον καταλαβαίνω, τον κοπάνισα με ένα ρόπαλο στο κεφάλι. Και εγώ θα θύμωνα. Στο μαζέψω το Star Bottle Cap. Να το. Ωραία. Άλλη μια μέρα. Εδώ μέσα. Had enough. Και τώρα πάμε στο... Ωραίο πλάκι. Had enough. Σας σκοτώνω όλους, τι λέτε. Δεν έχουν καμία επαφή με το περιβάλλον τους. I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are numb. Ναι, αυτός είναι ο Bigri. Why, yes I am. It's a pleasure to meet you. I'm in a bit of a predicament here. I'd be most appreciative if you'd set me free. Indeed I do, good sir. And I would be thrilled to share that information with you as soon as I am released from captivity. Τι μαλάκας. Well, you look to be a trustworthy sort. Okay, I'll tell you what I know. I overheard them saying that they're on their way to Novak. If you want to follow them, I strongly suggest that you follow the road through Nipton. There are a lot of dangerous things out in the desert. You won't have me with you to protect you, as I need to stay here and keep Primm safe. Ίσως να το κομπανί στο κεφάλι να μην ήταν και τόσο άσχημη ιδέα. It would be so very delightful if you set me free. Fine. I must say it's been the low point of my career in law enforcement. The powder gangers stole into town at night and murdered my sister and her husband, the sheriff, in bed while I was sleeping in the office. I watched them for a bit, waiting for the right moment to pounce and arrest a lot of them, taking careful notes as I watched. To my dismay, they found me while I waited in the shadows and brought me here. Καλέ μου κύριε, έχετε σκεφτεί να πάτε με την NCR? Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now. The air's a little close in here. Okay. Όχι, αρκετά με τις μαλακίες σου. Oh, why, of course. I'd never let you find my kidnappers with my help, but without it. You lead the way. Δεν νομίζω ότι έχουν μείνει και πολλοί powder gangers, απλά δεν μ' αρέσει η φάτσα του. Α, τέλεια, πήραμε και level. Nice. Λοιπόν, ας πενινταρίσουμε το μη λίγο weapon. Βασικά θα πενινταρίσω πρώτα το lockpick. Το repair μπορεί να περιμένει λίγο. Από
Πάλι βέβαια. Έχω μια ακόμα καλύτερη ιδέα. Αυτά τα δύο ποντάκια για να φτάσουμε το 50 είναι κάτι που μπορούμε αρκετά εύκολα να το κάνουμε με οτιδήποτε ανεβάζει perception ή agility, που υπάρχουν ένα σωρό πράγματα που το κάνουν. Όταν χρειάζεται να ανοίγουμε average lockpick. Και το repair όντως ή άλλως είναι κάτι που θέλουμε να το ανεβάσουμε αργά ή γρήγορα. Το damage που κάνουμε δεν έχω μείνει ικανοποιητός. Λοιπόν. Ωραία, αυτό το θέλω σίγουρα. Γιατί δεν έχουμε μεγάλο intelligence αυτή τη φορά. Και μου αρέσει να έχω skill points. Διορθώσαμε και λίγο το leather armor μας. Τέλεια. Αυτό νομίζω το πετάξω απλά. Δεν μου χρειάζεται σε κάτι. Και άλλος παλτάς. Αυτό είναι κάτι που θέλω. Είναι το πρώτο μας πραγματικό άρμορ στο κεφάλι. Και άλλος παλιτάς, υπέροχα. Το jet συνεχίζει να είναι ελαφρώς χρήσιμο, αλλά όχι όπως ήταν στο Fallout 2. Από την άλλη βέβαια είναι και πολύ πιο εύκολο να βάλεις τον εθισμό από πάνω σου, επειδή πλέον υπάρχει θεραπεία. Την ανακαλύψαμε εμείς στο προηγούμενο παιχνίδι. Βασικά βοηθήσαμε στην ανακάλυψή της. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε λίγο το παλιτά. Κάνει περισσότερο limb damage, το οποίο μπορεί να είναι χρήσιμο. Okay. Λοιπόν, μπορούμε να πάμε έτσι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ascensor. Για μόστρα θα χρησιμοποιήσω το ascensor. Πρώτα όμως, δεν έβαλα ότι δεν έχω ξετάσει κάτι. 3 δεν ήταν όμως, είναι 3. 4. Σίγουρα δεν μας ψάχνω. Και 4 ήταν και τους βρήκαμε όλους. Ωραία. Υπάρχει κάποιο μέρος που να μην έχω πάει εδώ πέρα. Ναι, από εδώ και κάτω. Όχι πως υπάρχει και κάτι. Επίσης, τα first aid box είναι τα πιο χρήσιμα πράγματα να λουτάρει κανείς. Τα δεν αμαρτία μας ξέφευγε. Ωραία. Τώρα το μόνο που μένει είναι να ξαναβρω το σανσέρ. Επιτυχία. Α, για δες, ο πανόρφος είναι γεμάτος. Πόσο εύκολα πέθανε ο μαλάκας. Λοιπόν, ο Χάρος καλεί τον Biggie και επιμένει σε αυτό το τομέα, οπότε δεν θα παλέψω άλλο. Ο Biggie πέθανε όπως εσύ, σαν μαλάκας. Τέργια στο θάνατος.
άλλη βέβαια. Μας άφησε μια κληρονομιά. Τουλάχιστον έχει να λέει ότι πέθανε με λίγη αξιοπρέπεια. Τώρα μπορεί να πάει στο μεγάλο πόλη στον ουρανό και να τα ακούσει από την αδερφή του και το αφεντικό του και το πόσο μαλάκας είναι. Οπότε... πραγματικά δηλαδή τους έκανε κάτι, μπήκανε μέσα και τον χάζωσε. Πώς έτσι πάντα μεταξύ έχει ο τύπος. Α, αυτό το παρόλο. Τι μαλάκας που είσαι. Με το cleaver είναι ότι το armor του σταματάει πάρα πολύ εύκολα. Οπότε θα το ξαναγυρίσω σε τα iron. Και πρέπει μετά να βρω κάποιον έμπορο. I'm gonna find you. Δεν κρύβομαι. Έλα. Had enough? Με βρήκες. Δεν κατάλαβες. Βελτιώθηκε η ζωή σου με αυτό. Πράγματα να πουλήσουμε. Για να δούμε τι άλλο βρίσκεται πιο πάνω. Παρεπτόντως, μετά θα πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα της έλλειψης σερίφης στην πόλη και ο Μπίγκλ δεν ήταν λύση αυτό το πρόβλημα, παρόλο που το λογικό θα ήταν ότι θα πρέπει μετά αυτός να γίνει ο σερίφης. Παρά είναι κονταλιράτη. Okay. Αυτό ήταν ωραίο find. Reinforced leather armor. Είναι στην ουσία έχει αυτό το μαρακτού και τα σχετικά από το Fallout 2. Πολύ καλύτερη από αυτή που φοράμε. Και γίνεται να διορθωθεί με κανονική leather armor. Οπότε ναι, αυτό είναι ξεκάθαρο upgrade. Για να δούμε πως είμαστε. Πώς το κάνω τώρα αυτό. Πατώ ένα συγκεκριμένο κουμπί για να μπορώ να το περιστρέψω κιόλας. Α, κουκλί. Είμαστε κουκλί. Όταν μας διωμπαίνει θα έχει στην πάνω. Ξυπνητούρια. Aha! You like that? Πέθανε, σε τρούσε ακόμα. Και εύκολα διορθώσω. Ωραία για άξιες καρτάρισμα. Αυτή την πλακία για παράδειγμα. Αυτές τις πλακίες εδώ πέρα. Αυτό εδώ. Χωρίς που δεν έχω μαζέψει. Αυτό φαντάζομαι το χρειάζομαι. Σίγουρα δεν χρειάζομαι αυτό. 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 Εντάξει.
Τουλάχιστον φαίνεται ότι περνούσε καλά πριν πετάνει. This is most unusual. The powder gangers have visitors today. I guess there's a first for everything. Now those tough-looking fellows must be great cons. I recognize those funny helmets and leather vests from stories I've heard. So what are they doing with that dapper gentleman who wears a checked suit? I wouldn't mind a suit like that. They're talking about heading south toward Nipton, then west to Novak where they'll meet up with someone. I guess I could track them if I needed to, but the town of Primm needs me here to serve and protect. Oh my, I think I've been spotted. Λοιπόν, έχω ένα καλό πράγμα να πω για τον Biggie. Οι σημειώσεις που κρατούσε ήταν χρήσιμες. Ένα καλό πράγμα. Δεν πρόκειται να ξαναπώ τίποτα καλό, αλλά αυτό εγώ να το δώσω. Ωραία, πήραμε και ένα σουγιά, τον οποίο μάλλον δεν θα χρησιμοποιήσουμε. Πολλά ναρκωτικά. Και κάτω εδώ πέρα υπάρχει και μια πόρτα που οδηγεί κατευθείαν έξω. Πού όμως? Εδώ. Τι είναι αυτό? Ransom note. Να φανταστώ ότι φορά το Biggie. Όχι. Ήτανε πολύ παλιότερο από το Biggie από ό,τι φαίνεται. Αυτό είναι και το ωραίο πράγμα με το New Vegas, ότι έχει τέτοιες μικρές ιστοριούλες. Και συνήθως αφήνουν και κάποια... σημάδια που να συμβαδίζουν με το τι κομματάκια φλάφα που είναι στις τοποθεσίες. Π.χ. ας πούμε, ίσως να βρίσκαμε... π.χ. ας πούμε, εκεί μέσα είναι, λογικά θα είναι το πτώμα της. Μπορεί να είναι και τα λίτρα. Τι έγινε κι άλλος? Δυστυχώς έτσι που είμαστε τώρα έχει το πλεονέκτημα. Αν και δεν το ευχαριστώ πολύ. Και κάπως έτσι έδωσε το πλεονέκτημα. Αν ήταν πιο έξυπνος θα είχε κρατήσει την απόσταση και δεν μαγάζομαι. Αλλά το AI αυτού του παιχνιδιού δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Καλύτερο από το προηγούμενο φορά, ότι π.χ. ας πούμε υποχωρούν μερικές φορές άμα πάρουν πάρα πολύ damage και τέτοια. Αλλά ναι. Anyway. Η αποστολή μας στέφθηκε με μεικτά αποτελέσματα. Από τη μία καταφέραμε να τραμπουκίσουμε τον Biggie και να σκοτώσουμε τους Powder Gangers. Από την άλλη ο Biggie πέθανε. 2 στα 3. Ξεφύγει κανείς άλλος? Δεν νομίζω. Ωραία. Πάμε να ενημερώσουμε τους φουκαράδες μέσα ότι μπορούν να βγουν από την τρύπα τους και να δούμε και τι θα κάνουμε με το πρόβλημά τους. Λάθος.
Έχω καλά νέα. Hey, youngster. Still hanging about Primm, huh? Έχω καλά νέα. Έχω επίσης και άλλα καλά νέα. Όχι μόνο που ο Μπίγκλ πέθανε, αλλά το ίδιο και οι Powder Gangers. Well, I guess you're gonna have to find us a new lawman. Yes. I suggest talking to those NCR troopers across the bridge. I also overheard the Powder gangsters talking about some ex-sheriff on lockdown there. Ωραία. Οπότε λοιπόν οι επιλογές μας... για κάτσε. Well, I guess I never thought of that. I guess he could be sheriff. If you think he could be reprogrammed for it. Θεωρητικά εφικτό, με το science που έχω μάλλον όχι, αλλά για να δούμε. Howdy, partner. Welcome. Πόσο θα χρειαζότανε. Όχι, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, οι εναλλακτικές μας επιλογές είναι ένας σερίφης τον οποίο για κάποιο λόγο φυλακίζανε και στείλανε και σε μια φυλακή που υποτίθεται ότι ήταν υψής της ασφαλείας, και η NCR που δεν μπορεί να δέσει το κορδόνια της άμα δεν τη βοηθήσουμε εμείς αυτό το παιχνίδι, ή ένα ρομπότ. Μου φαίνεται θα πάρω το ρομπότ. Από την άλλη το ρομπότ έχει φανεί ότι μπορεί να το χακάρουν, οπότε και αυτό είναι πρόβλημα, αλλά είναι τόσο ανίκανοι που μου φαίνεται ότι απλά θα πάρω το ρομπότ. Ah, shucks. Ωραία. Λοιπόν, χρειαζόμαστε κάτι να μας ανεβάσει γρήγορα το science. Οι επιλογές μας είναι ή με βιβλίο ή με το να ανεβάσουμε πάρα πολύ το intelligence. Έχουμε κάτι από όλα αυτά. Οκ, μετά θα βοηθήσει, αλλά δεν θα είναι αρκετό. Θα πρέπει να ανέβει λίγο παραπάνω. Ή απλά θα χρησιμοποιήσω το πρόγραμμα της Digest. Αλλά για να δούμε. Ωραία. Οπότε λοιπόν προτείνω το Howdy, partner. Welcome to the Vicky. Law enforcement protocols reinstated, partner. Initializing use of force authorization. Authorization found. Yeah! Να φανταστώ ότι δεν του έγραψε ολόκληρο κώδικα, να φανταστώ ότι αυτή η υπορουτίνα υπήρχε μέσα και απλά δεν ήταν ενεργοποιημένη κάτι τέτοιο. Το γεγονός ότι προγραμμάτισαν ένα τέτοιο να λειτουργήσει σε ρήφης, ένα ρομπότ να λειτουργήσει σε ρήφης είναι ενδιαφέρον. Heard it was you brought the law back to Primm, youngster. Hats off to you. Ναι, λυπάμαι γι' αυτό. Καμία από τις τρεις επιλογές δεν ήταν καλή. Αλλά μου φαίνεται ότι από την NCR και έναν κατάδικο τουλάχιστον υπάρχει μια περίπτωση το ρομπότ να μην αποτύχει εντελώς. Πριν λήξουμε το επεισόδιο, να δούμε, υπάρχει κάτι ενδιαφέρον εδώ μέσα. Εκεί θα τα πάρω αυτά τα πράγματα. Όσο με την επιπλέον θέλω να έχω δύο από το καθένα. Ωραία, θα το πάρω και αυτό. Ωραία. Αργά ή γρήγορα θα το αναβάσω αυτό. Αυτό είναι κάποιο είδους upgrade σε ένα όπλο που μπορούμε να βάλουμε. Θα πρέπει να ασχοληθούμε και με αυτό. Θα το πάρω. Δεν ξέρω για την ώρα πώς γίνεται upgrade, αλλά θα το πάρω. Ωραία, θα το κρατήσω σε ένα εφεδρικό όπλο αυτό. Ωραία. Καλό άτιμο αυτό. Θα κρατήσω δύο. Το φτιάρι το θέλω. Θα τα κρατήσω αυτά τα πράγματα. Τα τουφέκια δεν τα χρειάζομαι. Anyway, αυτό θα το κάνω εκτός επεισοδίου. Επόμενο επεισόδιο θα κατευθυνθούμε νότια προς τα εκεί πέρα που μας είπε ο Biggie πριν αφήσει το πνεύμα του. Και θα δούμε τι θα βρούμε παρακάτω.
Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Until next time.